Αγαπητοί συνάδελφοι, εκλεκτοί καλεσμένοι, φίλοι και φίλες, με ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση σας καλωσορίζω εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσής μας στη σημερινή εκδήλωση και σας ευχαριστώ που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμα και την υποκρή της πρωτοχρονιάτικης πείρας μας. Σας ευχόμαστε χρόνια πολλά, υγεία, δύναμη, ευτυχία σε εσάς και τις οικογένειές σας. Και πιστεύουμε ότι ο νέος χρόνος 2026 θα φέρει τις λύσεις που επιθυμούμε σε όλα τα προβλήματα που μας απασχολούν. Ευχαριστούμε θερμά τον ευαισθητολογιότατο πατέρα Δημήτριο Μίκου, εκπρόσωπο του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος κ. Ιερονίμου, ο οποίος παραβρίσκεται και μας ευλογεί σε όλες τις εκδηλώσεις μας. Καλωσορίζουμε επίσης τους εκπροσώπους των δικαστικών ενώσεων που είναι πάντα στο πλευρό μας και θα αρχίσουμε με ένα σύντομο χαιρετισμό και ενημέρωση από την πρόεδρό μας, την κυρία Αγγελική Σμυρνού. Παρακαλώ λίγο ησυχία. Δημοσιομελιότατε, εκπρόσωπε του Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος. Αξιότιμοι κύριοι πρόεδροι και εκπρόσωποι των δικαστικών ενώσεων, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συνάδελφοι και αγαπητοί φίλοι. Σας ευχαριστώ εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου, θα είμαι και κύριος Γενικός Γραμματέας, για την συμμετοχή σας σήμερα στην εορταστική αυτή εκδήλωση, η οποία γίνεται μετά από 6 χρόνια που είχαμε σταματήσει λόγω της πανδημίας. Είναι ένας θεσμός που ξεκινήσαμε από το 2015 επί εμείς του Προέδρου Κωνσταντίνου Παλαιστρώνη, με τον οποίο ήταν πρόεδρος και εγώ γενική γραμματέας και για πρώτη φορά κάναμε εδώ την εκδήλωση, η οποία είναι επιτυχημένη και ερχόμαστε κάθε χρόνο μετά από το 2021 και μετά διακόψαμε, αναστήλαμε, θα λέγαμε, λόγω του κορονοϊού. Σας καλωσορίζω λοιπόν που ήρθατε σήμερα εδώ και θέλω να σας ευχαριστήσω επίσης για την συμμετοχή σας. Θα ήθελα καταρχήν να ευχηθώ καλή χρονιά, ευλογημένη χρονιά, με επιτυχίες συνδικαλιστικές στα αιτήματά μας που έχουμε ήδη δρομολογήσει και ελπίζω ο χρόνος αυτός να είναι και πιστεύω θα είναι, γιατί έχω να σας αναγγείλω ένα ωραίο νέο στο τέλος όμως. Ας σας το πω τώρα. Λοιπόν, όπως ξέρετε, το Διοικητικό Συμβούλιο αυτό προέρχεται από την ανασυγκρότηση που κάναμε το Μάιο του 2025. Αμέσως όταν αναλάβαμε καθήκοντα, προσωπικά έστειλα ένα mail στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και επανυπέβαλα το αίτημα που μας απασχολεί όλους της εντάξει όλους στα στρατιωτικά νοσοκομεία. Ο Υπουργός μας δέχτηκε τον Νοέμβριο, εμένα και τον Γενικό Γραμματέα, υποσχέθηκε, σας το είπα και στη συνέλευση, ότι αποδέχτηκε το έτοιμά μας και ότι μέσα στο πρώτο περίπου δίμηνο του 2026 θα υλοποιείται. Χθες έλαβα ένα τηλεφώνημα από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας που είπαν ότι ο Υπουργός υπέγραψε την υπουργική απόφαση. Ευχαριστώ την ιδεολόγηση. Είναι ένα αίτημα διαφορετικό από το 18, αν δεν κάνω λάθος, το 17 το ζητούσαμε και ήρθε ο κύριος σε εμάς να το υλοποιήσουμε. Τις λεπτομέρειες τώρα βρίσκεται, από ό,τι ξέρω, από την ενημέρωση μάλλον, έχει πάει στο τυπογραφείο και υπογραφή για δημοσίευση και όταν δημοσιευτεί που ήρθε η αγώνη πάλι στην Υπουργείο Εθνικής Άμυνας ότι θα μας ενημερώσει. Οπότε και εγώ θα σας ενημερώσω με μια ανακοίνωση για το τι απαιτείται, αν χρειάζεται κάτι,
από εμάς. Εκείνο που θέλω να σας παρακαλέσω, μπορείτε να με ακούσετε. Γιατί αν δεν με ακούτε, τι να τα λέω. Λοιπόν, θέλω να σας παρακαλέσω, γιατί πιστεύω αυτό είναι απαραίτητο, να επικαιροποιήσετε όλη τα διάρκεια σας, αυτά τα μπλέκα, τα λοιπόν που σας έχει δώσει η Ένωση. Αν υπάρχει κάτι και εκκρεμόταν από την οικονομική να την εκτοπίσετε, διότι θα είναι η απόδειξη ότι σε μέλη και συνταξιούχοι δικαστές και μέλη του νομικού συμβουλίου του κράτους. Επομένως, η Ένωση να ληφθεί κάθε Τετάρτη, υπάρχει και η παλιός μας, η οποία μπορεί να σας εξυπηρετήσει. Δεν ξέρω τι άλλο θα χρειαστεί, θα το δούμε την πολιτική απόφαση και θα σας ενημερώσω. Το άλλο έτοιμο το οποίο έχει εκδοθεί είναι για τα στρατιωτικά κρατήρια. Εκεί είχε ξεκινήσει όταν ήμουν γενική γραμματέας με τον Παπαδονή Μακαρίτη. Την ένταξή μας πάνω τη συμμετοχή μας στα στρατιωτικά κρατήρια. Όπου επιτεύχεται και εξαρτήσεται με εκτόσεις. Εκτοτικά, δηλαδή είναι ένα προϊόν που είναι εκτοτικά, μπορεί να φτάνει και το 20% αυτή τη στιγμή. Αυτό δεν χρειάζεται τίποτα. Σας ζητήσατε τους αριθμούς ταυτότητας που συμπληρώσαμε στον κατάλογο, τον επικαιροποιήσαμε και τον στείλαμε στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, το οποίο εκτέλεσε και αυτό το αίτημα και μπορείτε να αναζητήσετε στην περιοχή σας οπουδήποτε. Θα υπάρξει ανακοίνωση και εντός της εβδομάδας που θα κάνουμε αυτά, θα σας έχω ανακοίνωση και για τα στρατιωτικά κρατήρια. Όπως βλέπετε, η χρονιά μας είναι καλά, είναι καλά. Ελπίζω λοιπόν να πάει καλύτερα και για τα υπόλοιπα αιτήματα, τα οποία εκκρεμούν και τα οποία επίσης έχουν προβολογηθεί. Το Γενάρη συναντηθήκαμε 4 εκπρόσωποι του Διοικητικού Συμβουλίου με 16 των αριθμών στελέχη του ΕΦΚΑ και του Υπουργείου Εργασίας, καθώς και 3 νομικούς συμβούλους για τα θέματα που μας εκκρεμούν τα 3 σημαντικά. Το ένα είναι η εφαρμογή των αποφάσεων του Μισοδικείου και η υπαγωγή μας στο παλιό ασφαλιστικό σύστημα. Ο επαγγελματισμός δηλαδή των συνταξιών μας με το παλιό ασφαλιστικό σύστημα. Ήδη το Ελληνικό Συνέδριο με την ταχεία διαδικασία δικάζει τις εκθέσεις συναδέλφων, οι οποίες γίνονται δεκτές και διατάσσει με τον εκκρεμισμό. Εμείς ζητήσαμε να γίνει νομοθετική ρύθμιση για να λύσει το θέμα ομαλά και να μην είναι τον ΕΦΚΑ. Η συνάντησή μας στο Υπουργείο πήγε πολύ καλά. Περιμένουμε για την εντολή της κυρίας Κεραμέρος και ήταν ο αρμόδιος γενικός γραμματέας που ηγείται κοινωνικής ασφάλισης, ο οποίος έχει και την αρμοδιότητα για αυτά τα θέματα. Γι' αυτό ασχοληθήκαμε στην εκκλησιακό δηλαδή επίπεδο. Περιμένουμε λοιπόν τώρα πρόσκληση από την κυρία Κεραμέρος να συζητήσουμε γι' αυτά. Το άλλο θέμα, αυτά είναι όλα θέματα του Υπουργείου Εργασίας. Το δεύτερο θέμα είναι η εισφορά ηλικίας. Αυτή ήταν η μόνη εισφορά ηλικίας, η οποία μας εξαρτήσει τις συντάξεις. Έχουμε ζητήσει κατάρτιση, που αν θέλετε εκεί δεν είμαι αισιόδοξη, αλλά έχουμε ζητήσει και μείωση της εισφοράς ηλικίας με ορθό νόμιμο υπολογισμό αυτής. Ο νόμος προβλέπει τις προϋποθέσεις, οι οποίες όμως δεν τηρούνται. Και δεν αφαιρείται το ποσό των 1.400 που σήμερα αναφέρει 1.230, το οποίο δεν υπόκειται σε εισφορά. Είναι όμως, θα ήθελα την προσοχή σας. Γιατί όταν μιλάτε και δεν ακούτε, δεν είναι νόημα. Τι να τα πω, εγώ τα ξέρω. Ναι, πόσο. Λοιπόν, ο νόμος λοιπόν προβλέπει ότι οι συντάξεις μέχρι αυτού του ποσού δεν υπόκειται σε εισφορά. Είναι όμως, αν θα δείτε τα καθαριστικά σας, θα δείτε ότι οι συντάξεις μας υπόκειται σε εισφορά από το πρώτο ευρώ. Δεν αφαιρείται δηλαδή αυτό το ποσό, το οποίο δεν υπόκειται σε εισφορά. Θεωρώ ότι είναι μηνόμιμος ο υπολογισμός αυτός, θεωρούμε μάλλον,
Επίσης, γιατί παραβιάζει την αρχή της ισότητας και της αναλογικότητας. Πιστεύω και από κάτι δημοσιεύματα που είπα ότι το βλέπουν θετικά. Θα δούμε, όχι το τέλος θα δείξει. Και υπάρχει και ένα άλλο θέμα, το τρίτο, τέσσερα κύματα. Δηλαδή μου ζήτησαν ενημέρωση πως να σας το λέω έτσι περιληπτικά. Το τρίτο είναι το θέμα του πλαφών που υπάρχει κατά το στάδιο της πληρωμής των συντάξεων. Συνήθως υπόκειται οι πρόεδροι, οι αντιπρόεδροι και όσοι έχουν διπλές συντάξεις. Όταν οριστεί το ποσό της πληρωμής, όταν υπερβαίνει τις 12 μηνιαίες συντάξεις, εθνικές συντάξεις, κόβεται και δεν αποδίδεται στον νοημιούχο. Είναι το άρθρο 120, το λεγόμενο του 46-19 του 13 του 19. Πιστεύω και αυτό να πάει καλά. Το γεγονός ότι είχε όλους αυτούς ο Γενικός Γραμματέας, τους αρμόδιους της Γενικής Διεύθυνσης Συντάξεων, του Υπουργείου Εργασίας, όσοι ασχολούνται με τους προϊσταμένους της Γενικής Διεύθυνσης Συντάξεων δημόσιου τομέα. Όλους όσους επίσης ασχολούνται στο Υπουργείο Εργασίας με τις συντάξεις τις ίδιες αυτές και τους νομικούς συμβούλους, θεωρώ ότι το βλέπουν σοβαρά και αναμένουμε τα αποτελέσματα. Ελπίζουμε να είναι θετικά. Το άλλο είναι το τέταρτο, αφορά κυρίως τους παλιούς συνταξιούχους προς το παρόν, αλλά και τους άλλους στο μέλλον, όταν θα έχουν αμετάκτητες αποφάσεις. Είναι η έγκαιρη πληρωμή των αμετάκτητων δικαστικών αποφάσεων του Ελεκτικού Συνεδρίου κυρίως. Μέχρι τώρα, ο χρόνος πληρωμής ήταν περίπου 5 χρόνια. Από τότε επενδύεται η απόφαση. Στις 24 Σεπτεμβρίου, το Διοικητικό μας Συμβούλιο, εκπρόσωποι του Διοικητικού Συμβουλίου, επισκεφτήκαν τον διοικητή του ΕΦΚΑ, τον κ. Βαρδέλη, του το θέσαμε το θέμα πάρα πολύ έντονα και πράγματι υπήρξε αποτέλεσμα. Αύξησε τους υπαλλήλους και όταν τα είπα και στην Γενική Συνέλευση ως ήταν, το Δεκέμβριο που πήγαμε συνέλευση, τηλεφώνησα στην προϊσταμένη του Γραφείου Εκαθάρισης και μου είπε ότι εκαθαρίζονται πλέον οι ανετάκτητες αποφάσεις όσες έχουν αντικείμενο απόδοση της εισφοράς αλληλεγγύης, παρανομός του παρακρατητή σας, πληρωνόντουσαν αυτές που είχαν εκδοθεί τον Οκτώβριο του 2024. Και όσες αφορούν τις δημοτικές κρατήσεις, αυτές οι οποίες πληρώνονταν τον Ιανουάριο του 2024. Δηλαδή, περίπου φτάσαμε στο έτος που είναι το ανεκτό όριο του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου. Την πρόσφατη νομολογία του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου είχε προσφύγει ένας συνάδελφος γιατί είχε καθυστερήσει να εκτελεστεί η απόφασή του και αναφέρει μέσα ως ανεκτό όριο του έτος. Αυτά είχα να σας πω. Εύχομαι η χρονιά να κινήσει καλά, να έχουμε επιτυχίες. Ελπίζουμε να έχουμε. Πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι πώς βλέπουμε τα θέματα. Εμείς να έχετε εμπιστοσύνη στο Διοικητικό Συμβούλιο. Είμαστε επιτυχώς που θέλουμε, το βλέπουμε και όταν υπάρχει κάτι που πρέπει να σας ενημερώσουμε, κάνουμε ανάρτηση στην ιστοσελίδα μας. Μπορείτε, είναι ένωση συνταξιωτικών δικαστικών ιδιωτικών και να βάλετε ή το lcd.gr και να ενημερώνεστε. Κάθε Τετάρτη το γραφείο μας είναι ανοιχτό επίσης και μπορείτε, εγώ είμαι κάθε Τετάρτη εκεί και κάποιοι συνάδελφοι άλλοι, οπότε μπορείτε να ενημερώνεστε και εκεί. Σας εύχομαι λοιπόν καλή χρονιά, ευλογημένη χρονιά, εύχομαι ειρήνη σε όλο τον κόσμο, ο Θεός να ευλογεί την Κύπρο μας και τους Κύπριους αδελφούς μας, έχουμε και εδώ κάποιους Κύπριους και ελπίζουμε όλοι ευχόμεθα να είναι καλή και στρεφόρικη η χρονιά μας. Προς το παρόν, απολαύστε τα δύο εκείμενα που πήραμε, που δεν είναι τίποτα, τώρα πολύ σημαντικά, γιατί χρόνια γνωριζόμαστε και σας εύχομαι λοιπόν καλή χρονιά και καλή διασκέδαση. Θέλω να σας μεταφέρω
στην αρχή σήμερα. Να σας δώσω τις ευχές και τώρα θέλω να σας ενημερώσω ότι στο ΠΟΕ υπάρχει πρόβλεψη και για τους νηστεύοντες. Σας ευχαριστώ πολύ και καλή χρονιά, καλή διασκέψη.